παιδιά από το κοινό της Παδός. Έλα κορίτσια. Παιδιά, να με δείσω για να τελειώσω. Κύριε Νερούλα. Γεια σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ πέρα. Εμείς όπως μας ευχαριστήσατε που ήρθατε εσείς, σας ευχαριστήσαμε και εμείς που δεν φέραμε πολιτικούς. Και πρέπει και να το καταλάβετε και εσείς όταν ψηφίζετε. Φέραμε μόνο τους τοπικούς. Χρόνια πολλά, ό,τι με υγεία. Θα κόψω την πίτα λίγο άγαρμα γιατί δεν είναι να ξέρω. Ένα κομμάτι για την Παναγία. Παναγία που είναι. Ένα για την Παναγία. Ένα για την ομάδα, δεν πρέπει να δω. Έλα εδώ πως άγγι. Έλα εδώ. Έχει αλήθεια ή αυτή. Έχει, έχει πολύ. Κόσα άλλα. Την ομάδα. Την ομάδα. Την ομάδα. Ο κύριος πρόεδρος του Κοινού Συμβουλίου, ο κύριος Καλιάς. Χαίρετε. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ομάδας που μας έχει καλεσμένους σήμερα εδώ. Αν και είναι διτός ο ρόλος μου σήμερα εδώ, γιατί βρίσκομαι και ως γονέας παίκτη της ομάδας. Θα ήθελα πριν σας δώσω τις δικές μου ευχές, να σας μεταφέρω τις ευχές του Δημάρχου, γιατί βρίσκεται με λυσμένες υποχρεώσεις και σε άλλες εκδηλώσεις και εκτός Αθηνών. Θα ήθελα να ευχηθώ στην ομάδα και στον πρόεδρο υγεία, με το καλή επάνωδο στο Α τοπικό και μακάρι να είναι περισσότερο και πιο πάνω να χαρούμε την ομάδα μας εδώ.
στα παιδιά και στις οικογένειες όλων σας να έχετε υγεία και μια καλή χρονιά να έχουμε, καλή πρόοδο όσοι έχετε σπουδές, μαθησιακές υποχρεώσεις. Και μια που βρίσκεται μαζί μας και πρόσωπος της ΣΕΠΣΔΑ και η διαιτησία, να ευχηθούμε σε όλους σας στην νεοσύστατη νεοεκλεγέστατη διοίκηση της ΣΕΠΣΔΑ να στηρίξετε τις ομάδες μας και το τοπικό ποδόσφαιρο και τη διαιτησία μας να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί και εσείς κάνετε τον αγώνα το δικό σας. Όλοι προσπαθείτε και όλοι προσπαθούμε και σαν γονείς και εσείς σας διοικήσεις. Τα έξοδα ξέρουμε ότι είναι πολλά, οι υποχρεώσεις των ομάδων είναι πολλές και κάνετε μεγάλη θυσία. Αυτό που είναι όμως είναι ότι παράγουμε ένα έργο όλοι μαζί και Δήμος και ομάδες και ΕΕ και διαιτησία. Να κρατήσουμε τα παιδιά μας στον αθλητισμό, να κρατήσουμε τα παιδιά στον ίσιο δρόμο και να γίνουν καλοί άνθρωποι και στην κοινωνία. Χρόνια πολλά σε όλους σας, με υγεία, να χαίρεστε την οικογένειά σας και να είστε όλοι δυνατοί. Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε. Από μας απένει Μίτσο να μιλήσουμε για πολύ ώρα, μην το λέει παπά. Σας ευχαριστούμε παιδιά, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Με το καλό να ανέβετε πάλι στο αλφατοπικό μετά από κάποια χρόνια που είχατε μια μικρή απουσία. Λοιπόν, εμένα με ενδιαφέρει να ξέρετε το εξής. Ότι εμείς σαν Δήμος και στην προηγούμενη διοίκηση και τώρα έχουμε φροντίσει να έχετε τα κατάλληλα όργανα προκειμένου να κάνετε τη δουλειά σας. Δηλαδή τα γήπεδα. Είμαστε ο Δήμος με τα περισσότερα γήπεδα στην Αττική. Θα φτιάξουμε ακόμα περισσότερα, θα κάνουμε και άλλες ενέργειες, μην αγχώνεστε. Λοιπόν, εκείνο που θέλω να είστε καλά, με το καλό στο αλφατοπικό, υγεία και να προσέχετε εδώ όλους τους προέδρους, αντιπροέδρους, γραμματείς και παρισαίους. Να είστε καλά. Δέσποινα, για την κυρία Γιάννη, την Ευχαριστά. Μια χαρά. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Βάζο για τη στήριξή του στο πρόσωπό μου. Θέλω να σας ευχηθώ να έχετε υγεία, να συνεχίσετε την προσπάθειά σας, είστε πολύ κοντά να το επιτύχετε και να το ξέρετε ότι και εγώ και ο Χρήστος που είμαστε από τον Αστρόπουργο θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να βοηθήσουμε τα σωματεία του Αστροπύργου και να τα στηρίξουμε εκεί που πρέπει σωστά και δίκαια. Σας ευχαριστώ πολύ, να έχετε καλή χρονιά, καλή συνέχεια, με το καλό να ανέβετε στην άλλη κατηγορία. Και ό,τι καλύτερο. Τώρα θα καλέσω έναν άνθρωπο ο οποίος με έχει στηρίξει 20 χρόνια, είναι ο διοικητής ο κ. Βάλτζος, που είναι τιμίος και ο καλύτερος άνθρωπος που γνωρίζουμε στην Αττική. Το με έχει στηρίξει είναι παρεξηγηθή. Το τίμιο τουλάχιστον. Να ευχαριστήσω και εγώ τον Πρόεδρο. Δεύτερη φορά τώρα μου βραβεύεται μέσα σε 5 χρόνια, κάτι σημαίνει αυτό. Και μιλάμε για έναν Πρόεδρο ο οποίος θεωρείται από τους πιο δύσκολους Πρόεδρους. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, σε εισαγωγικά το δύσκολο. Να πω και εγώ κάτι, στη συνέχεια του Προέδρου εδώ του Δήμου Αστροπύργου, σε αυτά που είπε, έχω ένα μότο στη ζωή μου και το λέω και στους διαιτητές και όπου παρευρίσκομαι. Ότι ποδόσφαιρο χωρίς διαιτησία δεν γίνεται. Όπως και εμείς οι διαιτητές χωρίς εσάς δεν γίνεται, δεν θα υπήρχαμε. Γι' αυτό θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει σύμπνοια, να υπάρχει κατανόηση και αλληλοσεβασμός. Φανταστείτε το ποδόσφαιρο χωρίς τους διαιτητές. Δεν θα μπορούσατε να παίξετε ούτε street football. Πάτε 5x5, 7x7 και τσακώνεστε μεταξύ σας. Δεν τα βρίσκετε. Άρα τι θέλετε, ένα διαιτητή να είναι ο σάκος του box, Δεν θέλουμε ένα διαιτητή σάκος του box. Απλά να είναι σωστός και δίκαιος. Έτσι και εμείς, αν δεν ήσασταν εσείς, δεν θα υπήρχαμε. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ενωμένοι όλοι και να κάνουμε βήματα μπροστά. Δεν θα ευχηθώ εγώ στο άρθρο τοπικό του χρόνου, θα πω τα καλύτερα γιατί θα παρεξηγηθώ άμα πω άρθρο τοπικό και πάμε και άλλες ομάδες. Τα καλύτερα, ποια είναι τα καλύτερα, εσείς κρίνετε. Εντάξει, υγεία σε όλους τους ποδοσφαιριστές, παιδιά, υγεία.
Μας συγχωρείτε να φύγουμε εμείς τώρα, γιατί έχουμε και παιχνίδι εδώ δίπλα. Και αυτό είναι κάτι σημαντικό να ξέρετε. Αυτό που υπόσχομαι και για τα επόμενα χρόνια είναι ότι θα είμαι δίπλα σας. Θα είμαι δίπλα σας. Παιδιά, δεν θα σας κουράσω. Θα κόψω ένα κομμάτι για τον αντιπρόεδρο των Φιλετών, τον κύριο Ντάλα, το σεφ. Εγώ δεν ιδιότητες, είμαι και σεφ της ομάδος. Ο κύριος Λινάρδος, ο coach. Τώρα, ο αρχηγός της ομάδας. Ο κύριος Οψαδιάδης από τον Αγώνα Μορφού. Πάλι μεγάλο κομμάτι. Όλο Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σοφιανίδη, δώσ' με ένα κομμάτι. Είσαι σόι, άμα τον άκουσε, μπλέξαμε με αυτό το σόι. αυτό για δύσκολο. Δεν του πήγε το σόι, τώρα παρουσίγει. Το πιο μικρό του δώσει. Ευχαριστώ. Τελειώσαμε. Κύριε